Σήμερα θα ακούσεις μία ιστορία που δεν θα σου πουν ποτέ. Πριν το Χριστό, πριν τις αυτοκρατορίες της Δύσης, υπήρχε ένας θεός και ένας βασιλιάς που τόλμησαν να ενώσουν τον κόσμο. Ήταν ο καιρός που οι θεοί πορεύονταν ανάμεσα στον άνθρωπο. Ο Διόνυσος, γιος του Διός και της Εμέλης, έφερε στην Ασία το κρασί, το πάθος, τη μέθη και τη λύτρωση. Όπου πάτησε η άγρια γη, διέδωσε πολιτισμό, τέχνη και τρέλα. Ο Διόνυσος, με κρασί και όραμα, λέγουν πως διέσχισε την Ασία με σάτυρους και μενάδες. Όπου επέρασε, η άγρια φύση σημέρωσε. Τα θερία γέλασαν και ο άνθρωπος έμαθε το κρασί. Ο Διόνυσος δεν ήταν θεός του πολέμου, ήταν θεός ενώσεως. Ένωσε ανθρώπους και φύση, ζωήν και θάνατον, Ανατολήν και Δύσιν. Αιώνες αργότερα, ένας άνθρωπος από τη Μακεδονία ακολούθησε τα ίχνη του Θεού. Έλεγαν πως εκεί που έφτανε ο Διόνυσος, εκεί θα έφτανε και ο Μέγας Αλέξανδρος. Καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα βάλουμε ένα ερώτημα. Ο Διόνυσος και ο Αλέξανδρος ήσαν οι πρώτοι παγκοσμιοποιητές? Γράφτε στα σχόλια τη γνώμη σας. Πατήστε like και κάντε εγγραφή για περισσότερα βίντεο. Ο Αλέξανδρος, με φωτιά και σπαθί, ένωσε Ανατολή και Δύση κάτω από το ίδιο όνειρο. Όπως ο Διόνυσος διέσχισε την Ασία, έτσι και ο Αλέξανδρος ανέβηκε πέρα της Μακεδονίας, πέρα της Ελλάδος. Κάθε πόλης που επέρασε εθεώρη τον βασιλέα ως αντίγραφο του Θεού. Τα όρια της γης δεν ήσαν πλέον όρια, ήσαν σκιές μπροστά στην επιθυμία του ανθρώπου να επεκταθεί. Ήταν απλώς κατακτητές ή οι πρώτοι παγκοσμιοποιητές στην ιστορία? Ούτε Θεός ούτε βασιλεύς εφοβήθηκαν τα όρια. Ήταν ίσως οι πρώτοι που εζήτησαν έναν παγκόσμιον άνθρωπο. Ο Διόνυσος και ο Μέγας Αλέξανδρος, οι Έλληνες που ένωσαν τον κόσμο πριν αυτός υπάρξει. Δύο πορείες, χωρισμένες από αιώνες και όμως δεμένες με την ίδια μέθη της δόξας. Ο Διόνυσος, ο Θεός που ταξίδευσε ως την άλλη άκρη της γης για να διδάξει στους ανθρώπους τη χαρά και το μυστήριο. Και ο Αλέξανδρος, ο βασιλιάς που ακολούθησε τα ίχνη του μέσα στις ίδιες ερήμους κάτω από τους ίδιους ουρανούς. Πριν υπάρξει η λέξη παγκοσμιοποίηση, οι Έλληνες είχαν ήδη ενώσει τον κόσμο. Ο Διόνυσος ταξίδευσε από την Ελλάδα ως την Ινδία, διδάσκοντας τέχνη, γιορτή και ελευθερία. Ο Μέγας Αλέξανδρος ακολούθησε τα βήματά του, σμιλεύοντας ένα κοινό πολιτισμό από την Μακεδονία ως τον Ινδό ποταμό. Ήταν απλώς ήρωες ή φορείς ενός θεϊκού σχεδίου? Μπορεί ο άνθρωπος να γίνει σύμβολο ενότητας ή μήπως κάθε θεός χρειάζεται θνητό σώμα για να φανερωθεί? Ο Διόνυσος, ο θεός του κρασιού, της τέχνης και της απελευθέρωσης, δεν γεννήθηκε απλώς. Αναστήθηκε από τη φωτιά του ίδιου του Δία.
γιος ανθρώπινης μητέρας και Θεού, έφερε μέσα του το σπέρμα της Ένωσης, το σύμβολο του Θείου και του θνητού. Δεν περιορίστηκε στην Ελλάδα. Κινούμενος με πομπές, θορύβους και μυστήρια, διέσχισε βουνά και ποτάμια, μεταφέροντας το πνεύμα του πολιτισμού και της τρέλας. Κάθε κρασί, κάθε γιορτή, κάθε μύθος που άφησε πίσω του ήταν ένας κόσμος του οράματός του. Ένας κόσμος ενωμένος, μακριά από φόβο και περιορισμούς. Ο Διόνυσος άφησε ίχνη σε κάθε γωνιά του κόσμου. Πριν καν υπάρξει η λέξη παγκοσμιοποίηση, ο Θεός δεν έμεινε ποτέ σε ένα τόπο. Πέρασε από τη Θήβα στη Φρυγία, από τη Λιβύη ως τις όχθες του Ινδού. Δεν κατακτούσε με όπλα, μάγευε με χορό, με μουσική, με κρασί. Εκεί όπου πήγαινε, οι λαοί ξεχνούσαν τις διαφορές τους, έπιναν από το ίδιο κύπελο και γίνονταν ένα. Η πρώτη παγκοσμιοποίηση του Διόνυσου. Όμως, σύμφωνα με τους αρχαίους συγγραφείς και ένας άλλος Έλληνας, 6.300 χρόνια πριν τον Αλέξανδρο, εξεστράτευσε στα ίδια μέρη και για τον ίδιο σκοπό. Αυτός ήταν ο Διόνυσος. Η εκστρατεία του ανά την οικουμένη είχε σκοπό, σύμφωνα με τον Αθανάσιο Σταγυρίτη, τη διάδοση της λατρείας του Δία. Φωτεινός ουράνιος Θεός και του λαμπρού, ευγενούς και ύψης του πολιτισμού που πηγάζει από αυτήν. Έτσι ο Διόνυσος έφτασε μέχρι την Ινδία, ακολουθώντας την εξής διαδρομή, όπως τη διασώζει ο Σταγερίτης μέσα από πολλούς αρχαίους συγγραφείς. Από την πατρίδα του τη Θήβα πήγε στη Φρυγία, όπου υποβληθεί σε καθαρτήριες τελετές, μοιήθηκε στα ιερά μυστήρια και χειροτονήθηκε ιερέας. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα, εσύναξε πολυπληθές στράτευμα, κυρίως από γυναίκες, με σκοπό τη διάδοση της θρησκείας και του πολιτισμού, του φωτός στην αναοικουμένη. Αρχικά μετέβη στους έρημους της Λιβύης, σημερινή δυτική έρημος της Αιγύπτου, όπου οι Λίβιες του είπαν πως είχαν μία προφητεία του Άμμονος, που έλεγε πως μέλει να τους επισκεφτεί ο Υιός του, ο Διόνυσος, για να αναλάβει τη βασιλεία τους και αφού γίνει κύριος όλης της οικουμένης θέλει να νομιστεί Θεός. Τότε ο Διόνυσος ίδρυσε στην εκεί έρημο το μαντίο του Άμμονος, όρισε ιερείς και γιορτές προς τιμή του και έκτισε μία πόλη κοντά σε αυτό. Αυτή η έρημος εκλήθη Αμμόνιος χώρα και είναι η σημερινή Σίουα. Επειδή το αστρονομικό συμβούλιο του Άμμονος ήταν κρυός, τον παρίσταναν με κέρατα κρυού και κατά επέκταση παρίσταναν έτσι και τον ιόν του Διόνυσο. Αργότερα παρίσταναν Τιουτοτρόπος και τον Αλέξανδρο, ή τους παρίσταναν φορώντας τέτοιους είδους περικεφαλαία. Ο Διόνυσος ζήτησε πρώτος χρησμός από το μαντίο του Άμμονος για την εκστρατεία του. Ο χρησμός που του εδόθη ήταν πως αν ευεργετήσει τους ανθρώπους θα έδριζε την αθανασία. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που ο Αλέξανδρος, αφού έλαβε τον ίδιο χρησμό από το μαντίο και αφού το ανακαίνισε, θέλησε να ταφεί εκεί. Προφανώς γνώριζε από την ιστορία του Διονύσου. Μετά τη Λιβύη ο Διόνυσος μετέβη στην Αίγυπτο, όπου δίδαξε τη λατρεία του Άμμονος Διός και του Ολύμπου. Δίδαξε
Δίδαξε επίσης την γεωργία, την αμπελουργία, την ινοποιία, τη ζυθοποιία. Συνέχισε την εκστρατεία του στη Συρία. Ο Σταγυρίτης μας πληροφορεί πως οι Εβραίοι τελούσαν βακχικές τελετές, κρατώντας θρησούς. Διέτρεξε όλη την Μικρά Ασία. Στην Λιδία έλαβε ιδιαίτερη υποδοχή και από εκεί πέρασε στη Θράκη. Στη Θράκη πολέμησε και νίκησε τον ασεβή βασιλιά Λικούργο. Έστεψε βασιλιά της Θράκης τον εγχώριο Θάροπα, αφού δίδαξε σε αυτόν τα μυστήρια του Διός. Το βασιλικό και ιερατικό αξίωμα του Θάροπα διαδείχθη ο ιός του, ο Ιάγρος, και εκείνου ο ιός Ορφεύς. Από τη Θράκη κατέβηκε στην Αιθιοπία, όπου πολέμησε κατά του ασεβούς βασιλιά Διριάδη. Αφού κυριάρχησε στη χώρα, κατευθύνθηκε προς Ανατολάς. Διαπέρασε το ποταμόν Εφράτη, οχούμενος επί άρματος ζευμένου επί Τίγρεων. Από αυτό το γεγονός ονομάστη ο ποταμός Τίγρης. Στην Ινδία κυριάρχησε, αφού έδωσε μάχη με τον βασιλιά Μοίρανο. Όμως, επειδή εστράτευε με μεγάλη ευταξία, ευνομία και φιλανθρωπία, αποδεικνύοντας πως στρατεύει για να τιμωρήσει τους κακούς και να ευεργετήσει τους καλούς, τον ενδέχονται παντού φιλοφρόνος, δίδοντες του προθήμους και όλα τα αναγκαία και συστρατευόμενοι μαζί του. Από όπου πέρασε ίδρυσε πόλεις, δίνοντάς του συνήθως το όνομα Νίσα. Εξημέρωσε και εκπολίτησε λαούς άγριους, διδάσκοντάς τους τη λατρεία του Θεού, του φωτός και τον πολιτισμό του. Στην Ρίκη Βέντα αναφέρεται πως η ηλιακή λατρεία ήδη κατά τη 3η χιλιατηρίδα π.Χ. ήταν διαδομένη στη μισή ανθρωπότητα. Από την Ινδία ο Διόνυσος πέρασε στη Βακτριανή και μετά στη χώρα δυτικά της Κασπίας, όπου τον εδέχθησαν φιλοφρόνος. Εκεί μάλιστα, στο Κάφκασο, είχε βρεθεί το αρχαιότερο κρασί μέσα σε πιθάρι, στερεοποιημένο. Συνέχισε στη Πλαφαγωνία, όπου εστήθη μεγάλος χορός και ονομάστη η εκεί πόλης Καλύχωρος. Προχώρησε δυτικά και ταξίδευσε σε όλα τα νησιά του Αιγαίου, διδάσκοντας τις ιερές τελετές. Συνέχισε στην Αττική, όπου εδίδαξε τα ελευσίνια μυστήρια, και αφού διήρθε όλη την Ελλάδα και τα Ιόνια νησιά, στράφηκε προς τη Δύση, πράγμα που δεν πρόλαβε να κάνει ο Αλέξανδρος. Ο Διόνυσος έφτασε στην Ισπανία και την Πορτογαλία με 3 στρατηγούς. Τον Πάνα, ο οποίος έδωσε το όνομά του στην Ισπανία, τον Λούσο, που έδωσε το όνομά του στη Λουσιτανία, και τον Κισό. Επέστρεψε στην πατρίδα του τη Θήβα μετά από 3 ετών εκστρατεία, που εθέσπισε την εορτή Τριητερίδα. Σύμφωνα με παλιότερους μύθους, οι σάτυροι και οι Σιλινοί δεν ήταν ακολουθοί του, αλλά κατέτρεχαν και πολεμούσαν για αυτόν. Κατά μία διήγηση εφωνεύθη σε κάποια μάχη με τους Αργίους, ενταφιάστη στους Δελφούς πλησίων του αγάλματος του Απόλλωνος. Τον τάφο του ο αυτοκράτορας Αύγουστος αφιέρωσε τα όπλα του και ο Νέρον τη κιθάρα του. Στην εποχή που οι θεοί άνοικαν σε πόλεις, ο Διόνυσος ήταν ο πρώτος που δεν άνοικε πουθενά. Ένας ξένος παντού, μα δικός όλων. Έφερε την ιδέα πως το θείο δεν γνωρίζει σύνορα, πως ο άνθρωπος, όποιας γλώσσας ή φυλής κι αν είναι, μπορεί να αγγίξει τον ίδιον ουρανό. Η εκστρατεία στην Ανατολή.
Πολλούς αιώνες μετά, ένας άνθρωπος γεννήθηκε για να γίνει θρύλος. Ο Μέγας Αλέξανδρος, γιος του Φιλίππου, μαθητής του Αριστοτέλη. Με φωτιά στα μάτια και όραμα στην καρδιά, ξεκίνησε να ενώσει τον κόσμο. Η πορεία του ήταν γεμάτη μάχες, αλλά και πολιτισμό. Δεν κατακτούσε μόνο χώρες, ένωσε ιδέες, θρησκείες, τέχνες. Επί του ονόματός του, ο κόσμος ανέπαινε φόβο και θαυμασμό. Ο Μέγας Αλέξανδρος ουκ ήτο μόνος, ήτο απέραντος όνειρος της Ελλάδος. Όπως ο Διονύσιος πορεύτηκε πέρα από τα όρια της Ασίας, έτσι και ο Αλέξανδρος ανέβηκε πέρα της Μακεδονίας, πέρα της Ελλάδος. Πλούταρχος βίη παράλληλη έγραψε: ο Αλέξανδρος ως περθεός ευάδισε και ουδέν εφοβείται όσα τα όρια των ανθρώπων. Μαζί με το ξύφος και την ασπίθα κουβαλούσε ένα όραμα: να ενώσει Ανατολή και Δύση, να φέρει πολιτισμό όπου υπήρχε χάος, να διαδώσει την ελληνική γλώσσα, τις τέχνες, τη γνώση, όπως είχε κάνει πριν ένας Θεός. Κάθε πόλης που επέρασε εθεώρη τον βασιλέα ως αντίγραφο του Θεού. Τα όρια της γης δεν ήσαν πλέον όρια. Ήσαν σκιές μπροστά στην επιθυμία του ανθρώπου να επεκταθεί. Ένας άνθρωπος που έγινε Θεός για να ενώσει τον κόσμο. Η Μακεδονία ή το απλή Κιτίδα, η Περσική Αυτοκρατορία, η Αίγυπτος, η Βακτριανή, όλος ο κόσμος έγινε το πεδίο του μεγαλείου του. Αλλά ο Αλέξανδρος δεν ήταν μόνο στρατηγός. Ήταν ο πνευματικός κληρονόμος του Διονύσου, που έζησε για να ενώσει ανθρώπους, γλώσσες και πολιτισμούς. Ο Αλέξανδρος διέσχισε έρημους και ποτάμια, υπεράνθρωπη στρατιωτική ισχύ αλλά και διπλωματία. Κάθε μάχη δεν ήταν μόνο όπλα, ήταν διάλογος μεταξύ ανθρώπων και πολιτισμών. Ο Αλέξανδρος έμοιαζε να λέγει: η γη είναι μία και ο πολιτισμός η γλώσσα και ο λόγος δύναται να την ενώσει. Δεν κατέκτησε απλώς χώρες, ένωσε λαούς, πολιτισμούς, ιδέες. Πόλεις ιδρύθηκαν, ναοί υψώθηκαν. Γράμματα και επιστήμες ταξίδεψαν μαζί με τα στρατεύματά του. Και όπου περνούσε ο Αλέξανδρος, η σκία του Διονύσου τον ακολουθούσε. Το ίδιο όραμα, η ίδια επιθυμία, να ενώσουν τον κόσμο κάτω από ένα φως, να κάνουν θνητό και Θεό σύμβολα της ενότητας. Η παγκοσμιοποίηση του Αλεξάνδρου. Ο Μέγας Αλέξανδρος εκκίνησε πέρα από τα όρια της Ελλάδος, με τη στρατιά του, με τα άλογα και τα όπλα, αλλά και με πνεύμα του Διονύσου που ακολουθούσε εν σιωπή. Η Μακεδονία ή το Κιτίδα, Περσική Αυτοκρατορία, Αίγυπτος ή Βακτριανή, όλος ο κόσμος έγινε το πεδίο του μεγαλείου του. Κάθε πόλης που κατακτούσε έφερνε μαζί τις νέες γλώσσες, θεούς και μύθους. Καθώς εξετείνετο η στρατιά του, ο βασιλεύς ενσάρκωνε το μυστήριο του Διονύσου. Ο πολιτισμός δεν είναι το έδαφος αλλά πνεύμα. Η γλώσσα, η τέχνη και ο λόγος ήσαν ο χάρτης της ενώσεως. Ο Διόδωρος ο Σικελός στις βιβλιοθήκες γράφει: «Ουχ η σιδηρά εξουσία μόνη, αλλά η ιδέα του πολιτισμού, ο λόγος και η γλώσσα, ετοίμαζεν τα έθνη προς ένωση». Κάθε νέα χώρα που συναντά, ο Αλέξανδρος μηνύει τον διονυσιακό μύθο.
Ο Θεός που φέρνει την ιδέα της ενώσεως, το κρασί, τη μέθη και τη χαρά. Αλλά ο Αλέξανδρος δεν ήταν μόνο στρατηγός. Ήταν ο πνευματικός κληρονόμος του Διονύσου, που εζήτησε να ενώσει ανθρώπους, γλώσσες και πολιτισμούς. Η εκστρατεία του Αλεξάνδρου στην Οικουμένη είχε στόχο τη διάδοση του πολιτισμού του Φωτός. Η πολιτιστική προσφορά του ίδιου και των επιγόνων του στις χώρες από όπου πέρασε είναι αδιαφυσβήτητη και εξαίρεται ακόμα και σήμερα από τους λαούς του. Ίδρυσε πολλές πόλεις, οικοδόμησε θαυμαστά μνημεία, δίδαξε επιστήμες, τέχνες, φιλοσοφία, θεολογία, ηθικές αξίες. Παγκοσμιοποίησε τον τότε γνωστό κόσμο και διέδωσε την ελληνική γλώσσα, που αργότερα έγινε η γλώσσα του Ευαγγελίου και αποτελεί τη πιο τελειοποιημένη γλώσσα ως προς τη διατύπωση των θεολογικών, φιλοσοφικών και επιστημονικών εννοιών. Ο Αλέξανδρος δεν κατέκτησε μόνο χώρες, ένωσε λαούς, ιδέες, θρησκείες και τέχνες. Πόλεις ιδρύθηκαν, μνημεία υψώθηκαν και η γνώση ταξίδευσε. Κάθε βήμα του ήταν συνέχεια του οράματος του Διονύσου. Η παγκόσμια ενότητα μέσα από την ελληνική κληρονομιά. Ο Αλέξανδρος είχε εγωιτευθεί από τις ιστορίες που άκουγε για το Διόνυσο και τις εκστρατείες του στις χώρες από τις οποίους ο ίδιος περνούσε και για τον ίδιο σκοπό, ο οποίος η ταμενή διάδοση της θρησκείας του Φωτός και υψηλός πολιτισμός της, μαζί με τη θεολογική της γλώσσα που δεν ήταν άλλη από την ελληνική. Μάλιστα, ίσως ο Αλέξανδρος να είχε συνδέσει το έργο του με το έργο του Διονύσου ως συνεχιστής του, καθώς και ο Διόνυσος, όπως και ο Αλέξανδρος, είχε ανακηρυχθεί υιός του άμμονος Διός. Εκεί στην Ινδία ο βασιλεύς είδε τη γη πλουσιώδη και ξένη, τα ποτάμια και τα δάση, τα θηρία και των λαών, όλα εν αρμονία. Και ένιωσε ότι ο Διόνυσος που ήρθε πρώτος εκεί, διδάσκοντας την ενότητα, ζώντας μέσα στον ίδιον, κάθε νίκη δεν ήταν μόνο έδαφος, ήταν διάλογος μεταξύ ανθρώπων, θεών και υλών πολιτισμών. Ο Αλέξανδρος, ο στρατηγός και πνευματικός κληρονόμος του Διονύσου, ο Αλέξανδρος ως ενσάρκωση του Θεού. Η σκιά του Διονύσου ακολουθούσε τον Αλέξανδρο. Ο Διόνυσος έφερε την ιδέα της ενώσεως με την μέθη, το πάθος και την ιερή χαρά. Ο Αλέξανδρος επάτησε τη γη με στρατιά, τη δύναμη και την διορατικότητα και έκαμαν αντικριστά την αρχαία Ελλάδα και τον κόσμο ένα πεδίο συνάντησης. Ο Πλούταρχος γράφει: ο Αλέξανδρος όχι μόνο τη γη κατέκτησεν, αλλά και το νου των ανθρώπων. Ο θνητός έγινε φορέας του Θείου. Ο βασιλιάς ενσάρκωσε το όραμα του Θεού. Ο Θεός είχε ήδη ανοίξει το δρόμο. Ο Αλέξανδρος δεν ήταν μόνο στρατηγός. Ήταν η ενσάρκωση ενός μυστικού σχεδίου. Κάθε πόλη που ιδρύθηκε, κάθε πολιστική ένωση, κάθε θρύλος που δημιουργήθηκε ήταν ένα κομμάτι της θεϊκής κληρονομιάς. Διόνυσος και Αλέξανδρος, μύθος και ιστορία έδειξαν ότι ο κόσμος δίνεται να γίνει μια ενολότητα. Ότι θνητοί και θεοί, άνθρωποι και φύσεις, εάν ενώσουν τα πνεύματα, η ιδέα της παγκόσμιας ενώσεως δεν είναι όνειρο. Καθώς επεκτείνονταν η στρατιά του, ο μύθος και η ιστορία συναντιόταν.
Ο Διόνυσος ζόνταν μέσα στην πορεία του βασιλέα και η γη έμοιαζε ως χάρτης, όπου θνητός και Θεός γίνονταν ένα. Και οι δύο είχαν το ίδιο όραμα. Ένας κόσμος χωρίς σύνορα, χωρίς φόβο, όπου η τέχνη, η γνώση και η ελευθερία ταξιδεύουν μαζί με τον άνθρωπο. Ο Νόνος στα Διονύσια αναφέρει: ο Θεός πορεύεται με τη μέθην, ο βασιλεύς με τη στρατηγική, και εκεί που συναντιόνται η γη και ο νους είναι μία ολότητα. Όπως ο Διόνυσος ήλθε πρώτος, έτσι και ο Αλέξανδρος ακολούθησε, ενσωματώνοντας το μύθο στην πραγματικότητα και δημιουργώντας το πρότυπο του κόσμου που δύναται να ενωθεί. Πριν από τη τεχνολογία, πριν από αυτοκρατορίες, υπήρξαν δύο Έλληνες που οραματίστηκαν την παγκόσμια κοινωνία. Ο Διόνυσος άνοιξε το δρόμο, ο Αλέξανδρος τον περπάτησε. Το τίμημα. Αλλά η ενότητα έχει πάντα τίμημα. Ο Αλέξανδρος δεν έζησε για να δει την πλήρη αρμονία των λαών του. Κάθε νίκη συνοδεύονταν από θυσίες, κάθε πόλη από πόνο, κάθε ιδέα από σύγκρουση. Ο θνητός κουβαλούσε το βάρος του θεϊκού οράματος. Ο Διόνυσος γνώριζε τη μοίρα του θνητού. Και όμως ο κόσμος τους άλλαξε για πάντα. Ο βασιλιάς γνώρισε τη μοίρα του. Το όραμα απαιτούσε θυσίες. Φίλοι έπεφταν, λαοί υποτάσσονταν και ο ίδιος πληγωνόταν από το βάρος της ευθύνης. Όμως κάθε πόνος, κάθε μάχη ήταν μέρος ενός σχεδίου που ξεκινούσε από τον Θεό. Κάθε πόλη, κάθε έθνος, κάθε πολιτισμός που συναντούσε ήταν μια μαρτυρία πως η ενότητα απαιτεί και θάνατο και γέννηση. Το όραμα ζει ακόμα. Οι πρώτοι παγκοσμιοποιητές, Έλληνες, που ένωσαν τον κόσμο με τέχνη, γνώση και δύναμη. Ο Διόνυσος και ο Αλέξανδρος, Θεός και θνητός, μύθος και ιστορία αφήνουν το μήνυμα. Το όραμα της ενότητας δεν είναι απλώς ένα όνειρο, είναι η κληρονομιά μας, που ζει ακόμα στις πόλεις, στους ναούς και στις ιδέες. Και η ιστορία θυμάται πως η ενότητα απαιτεί θάρρος, θυσία και όραμα. Διόνυσος και Αλέξανδρος άφησαν ένα μήνυμα που ταξιδεύει αιώνες. Η ενότητα είναι εφικτή. Η γνώση και η τέχνη μπορούν να ενώσουν τον κόσμο. Η γη φωτίζεται, αστέρια, μονοπάτια που ενώνουν τις υπήρους. Η επιρροή στον πολιτισμό. Από την Ελλάδα έως την Ινδία, από την Αίγυπτο ως την Θράκη. Η επιρροή τους διαπερνά τις γενιές. Η ελληνική γλώσσα έγινε γλώσσα επιστήμης και φιλοσοφίας. Οι τέχνες ταξίδεψαν, οι ιδέες φώτισαν ανθρώπους και το όραμα της παγκόσμιας κοινότητας άρχισε να ζει. Κάθε πόλη που κατέκτησε, κάθε ποτάμι που διέσχισε, κάθε θρόνος που κάθισε, ο Αλέξανδρος ενσάρκωνε το διονυσιακό μύθο. Ο κόσμος δύναται να γίνει ένας κάτω από τον λόγο, τη γλώσσα και την τέχνη. Ο Πλούταρχος αναφέρει: «Ούχ η δύναμη των χεριών μόνη, αλλά η δύναμη του νόους και της επιρροής των ιδεών εξέτεινε τον άνθρωπο πέρα τα όρια της γης». Ο Διόνυσος πορεύθηκε πρώτος, άφησε μυστήρια και μέθη στη γη και δίδαξε την ιδέα ότι οι άνθρωποι και φύσεις μπορούν να ενωθούν.
Ο Μέγας Αλέξανδρος, στρατηγός και θεοειδής, ακολούθησε τον δρόμο αυτόν με τη δύναμή του, τη στρατηγική και τη διορατικότητα. Όπως ο Διόνυσος έδειξε την ιδέα της ενώσεως, έτσι και ο Αλέξανδρος απέδειξε ότι ο κόσμος που άφησε πίσω είναι προς ανάμνηση, μάθηση και οδηγός για τα μέλλοντα. Και ο δρόμος που άνοιξαν συνεχίζει να φωτίζει κάθε γενιά. Καθώς αφήνουν πίσω τον κόσμο, παραμένουν οι πρώτοι παγκοσμιοποιητές, μη μόνο με τη βία, αλλά με πνεύμα, λόγο και την ιδέα της ενώσεως. Όταν ο Διόνυσος και ο Αλέξανδρος έπαψαν να βαδίζουν στη γη, η σκιά τους έμεινε πάνω της. Δύο πορείες, ένας σκοπός, η ένωση ανθρώπων, πολιτισμών και πνευμάτων. Δεν ήσαν μόνο κατακτητές, ήσαν οι πρώτοι που ετόλμησαν να σκεφτούν παγκόσμια. Ο μύθος του Θεού και οι πράξεις του ανθρώπου έγιναν ένα. Από το κρασί του Διονύσου έως τη δόξα του Αλεξάνδρου, η Ελλάς έδειξε ότι το πνεύμα μπορεί να ενώσει όλον τον κόσμο. Έτσι αρχίζει η αληθινή παγκοσμιοποίηση. Διόνυσος και Μέγας Αλέξανδρος, Θεός και θνητός, μύθος και ιστορία. Το όραμά τους ζει ακόμα μέσα σε κάθε άνθρωπο που τολμά να ενώσει τον κόσμο. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή, πατήστε like, κάντε κοινοποίηση σε άτομα που τους αρέσει η ιστορία και γράφτε σχόλιο με αυτά που πιστεύετε περί του θέματος. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.